Ποιο είναι το όνειρό σου? Θέλω να γίνω ψυχολόγος, αρχιτέκτονας, εκτιμητής ακινήτων, οικονομολόγος, επικοινωνιολόγος, πολιτικός μηχανικός, νομικός σύμβουλος. Αν ένα σύγχρονο πανεπιστήμιο σε βοηθούσε να πραγματοποιήσεις το όνειρό σου, τι θα έκανες? θα δημιουργούσα ένα διαγνωστικό και συμβουλευτικό κέντρο. Θα σχεδίαζα μια σύγχρονη πράσινη πόλη. Θα ανέπτυσα το πιο επικερδές χαρτοφυλάκιο. θα διαμόρφωνα αποτελεσματικές επικοινωνιακές στρατηγικές. Με ένα διεθνές δίκτυο συνεργασιών, μέχρι πού θα μπορούσες να φτάσεις? Θα ανακάλυπτα πρωτοποριακές θεραπευτικές μεθόδους. Θα δημιουργούσα νέες αρχιτεκτονικές τάσεις. θα διοικούσε ένα διεθνές δικηγορικό γραφείο. Θα ήμουν επικεφαλής πολιτικών εκστρατιών σε όλο τον κόσμο. Θέλω να κάνω τη διαφορά. Τώρα μπορείς. Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφου.